Εδώ τι κάνουμε τώρα? Επιμετάλλωση. Τι είναι αυτό που ρίχνει? Επόμενο γάνωμα. Τι ρίχνεις μέσα? Λισαντήρι. Πώς? Λισαντήρι. Λισαντήρι. Πες να και τι μπορείτε. Ο Μαρκοφόρος. Πάρε κάνω του μάγκη σου. Το βλέπεις που πυρώνει? Ναι, Που ζεσταίνεται? ναι. Είναι ώρα για να λιώσει. Το βλέπεις το κασίπερο. Ωραία. Πρέπει να αποκτήσει μια θερμοκρασία που να το δέχεται. Ούτε να κρυσταλλιάζει από το τρώει, κατάλαβες. Να το πίνει, πώς θα λέμε. Δεν πίνει. Ναι. Πολύ ωραία. Βλέπεις. Να πίνει αυτό όσο θέλει. Τώρα το γανώνουμε. Το γανώνουμε. Ναι. Μέχρι ο Μάικλ.